Τι είδα, υπάρχει ένα ποσοστό που είναι κάθετα αρνητικό, δηλαδή γύρω στο 15-16%, και είναι και ένα άλλο ποσοστό που είναι αρκετά διστακτικό, δηλαδή θα εμβολιαστεί εφόσον περάσει ένα διάστημα. Ναι. Κοιτάξτε, υπάρχει μια επιφυλακτικότητα στον κόσμο γενικότερα και είναι εν μέρει δικαιολογημένη. Θα σας εξηγήσω γιατί. Υπάρχουν κάποια ιστορικά δεδομένα που έχουν, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο δυσφημίσει εντός εισαγωγικών τα εμβόλια. Να δηλώσω από την αρχή ότι εγώ είμαι υπέρ των εμβολίων ως γιατρός και ως φαρμακολόγος. Τα εμβόλια βέβαια είναι φάρμακα, οπότε όπως όλα τα φάρμακα είναι πιθανό να έχουν και κάποιες παρενέργειες, οι οποίες συνεκτιμώνται αν είναι πάρα πολύ σπάνιες και πάρα πολύ δυσδιάγνωστες, ας πούμε. Δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα και πρέπει κανείς να μην είναι επιφυλακτικός. Αυτό το δηλώνω από την αρχή. Τώρα καταλαβαίνω από τη μια μεριά τον κόσμο που έχει μια διστακτικότητα, διότι υπάρχουν στο παρελθόν, στην ιστορία της ιατρικής, κάποιες αποτυχίες σχετικά με τους εμβολιασμούς, και επίσης υπάρχει και κάποια δυσφήμιση των εμβολίων. Επομένως νομίζω ότι μεγάλο και καθοριστικό ρόλο έπαιξε μια δημοσίευση η οποία αφορούσε μια εργασία που έγινε το 1998 και δημοσιεύτηκε στο πολύ έγκριτο περιοδικό της Αγγλίας, το Lancet, όπου προσπαθούσε να συσχετίσει το τριπλό εμβόλιο που κάνουν όλα τα παιδάκια στη βρεφική σχεδόν ηλικία, το MMR, δηλαδή το τριπλό εμβόλιο που λέμε, η λαρά, παροτίτης και ερυθρά, και αυτή η εργασία προσπάθησε να το συσχετίσει με την ανάπτυξη αυτισμού. Από εκεί ξεκίνησαν όλα, δηλαδή από τη στιγμή που δημοσιεύτηκε αυτό στο Lancet είχε γίνει η ζημιά. Για την ιστορία να πούμε ότι τέτοια συσχέτιση μεταξύ του εμβολίου και του αυτισμού τελικά δεν υπάρχει. Ανεξάρτητες επιτροπές τόσο στην Αγγλία όσο και στην Αμερική απέδειξαν ότι από τα χιλιάδες παιδιά τα οποία εμβολιάζονται με το MMR δεν υπάρχει κάποια σαφής επιδημιολογική συσχέτιση με την ανάπτυξη αυτισμού. Μάλιστα. Και αυτό είναι πέραν πάσης αμφιβολίας. Το ζήτημα είναι ότι η ζημιά είχε γίνει. Ναι. Καταλαβαίνετε. Και είχε γίνει και την είδαμε και πρόσφατα. Δεν ξέρω αν θυμάστε ότι πριν από ένα χρόνο, περίπου 2, είχαμε μια έξαρση των κρουσμάτων της Ιλαράς και στη χώρα μας. Δηλαδή, αυτό το αντιεμβολιακό, ας το πούμε έτσι, κίνημα έχει περάσει και στην Ευρώπη και έχει επηρεάσει και τη χώρα μας. Πού οφείλεται, ας πούμε, κύριε καθηγητά, οφείλεται σε μια αντίληψη, ίσως λέω ορισμένες εκδοχές, ότι οι εταιρείες φτιάχνουν αυτά οι φαρμακευτικές προκειμένου να κερδίσουν και δεν ενδιαφέρονται? Οφείλεται στο ότι βιάζονται οι εταιρείες πια θα κερδίσει περισσότερα και βγάζουν και εμβόλια χωρίς να είναι αποτελεσματικά? Αν μιλάτε για τη σημερινή κατάσταση, ναι, οπωσδήποτε υπάρχει και αυτός ο παράγων. Αν μιλάμε γι' αυτό. Ναι. Προφανώς ο κόσμος ανησυχεί, γιατί είναι ένα εμβόλιο το οποίο έχει δημιουργηθεί υποπίεση, τεράστια πίεση, γιατί μιλάμε για μια πανδημία η οποία πρέπει να αναχαιτιστεί. Επομένως έχουν κάθε λόγο να είναι επιφυλακτικοί κατά τη γνώμη μου. Βέβαια νομίζω ότι το εμβόλιο πρέπει να το κάνουμε. Νομίζω ότι εφόσον εγκριθεί θα είναι ασφαλές, γιατί αυτή τη στιγμή μιλάμε για ένα εμβόλιο το οποίο είναι υπό εξέταση, δεν έχει εγκριθεί. Εγώ πιστεύω ότι οι μηχανισμοί του ελέγχου του φακέλου του φαρμάκου, αυτό που έχει υποβληθεί πλέον για έγκριση στην Αμερική και σε λίγο θα υποβληθεί και στον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Φαρμάκων, η εξέταση αυτού του φακέλου γίνεται από εμπειρογνώμενους, γίνεται από ανθρώπους οι οποίοι είναι αντικειμενικοί και οι οποίοι δεν επηρεάζονται από τα δεδομένα, από τη συγκυρία, και κοιτούν το φάκελο εντελώς αντικειμενικά. Επομένως, εάν εγκριθεί, εφόσον εγκριθεί, και πρέπει, μάλλον φαίνεται από ότι θα εγκριθεί σύντομα, εγώ προσωπικά δεν θα είχα καμία επιφύλαξη για να το κάνω αυτό το εμβόλιο. Μάλιστα. Και κάτι άλλο ακόμη. Άκουσα σήμερα το πρωί για ένα πιστοποιητικό εμβολιασμού, λέει, που θα πρέπει, ο κύριος Μόσαλος νομίζω το είπε, για όποιον θέλει να ταξιδεύει. Τι είναι αυτό, πώς το σχολιάζετε αυτό, τι πρέπει να κάνουμε σε αυτό το θέμα? Κοιτάξτε να δείτε. Ναι, έχει υπόπερση και στην αντίληψή μου υπάρχει μια κατά κάποιο τρόπο επαναδιατύπωση ενός νόμου, ο οποίος υπήρχε και παλαιότερα, που έλεγε, ας πούμε, ότι ορισμένες ομάδες που είναι μετακινούμενες ομάδες, όπως ας πούμε οι ναυτικοί, οι ομάδες οι οποίες έχουν επαφή με κάποια ασθένεια, είτε είναι ενδημική είτε όχι, πρέπει αυτές οι ομάδες να εμβολιάζονται. Αυτό δηλαδή είναι μια διεθνής πρακτική. Να σας θυμίσω ότι όλοι οι ναυτικοί οι οποίοι μπαρκάρουν για χώρες
όπου ενδημούν ορισμένες νόσοι, Αφρική, από Ανατολή κτλ. Πάντοτε έχουν ένα βιβλιάριο εμβολιασμών. Νομίζω ότι αυτό εννοούσε και ο κ. Μόσχελος. Επομένως, δεν ξέρω αν αυτό έχει πλέον νομοθετηθεί ή θα νομοθετηθεί. Πάντως συζητείται σε όλη την Ευρώπη. Μάλιστα. Και είναι προφανώς ένα μέτρο για να περιοριστεί η διακίνηση του ιού. Μάλιστα. Η διάδοση, η διασπορά του ιού. Επειδή, κύριε καθηγητά, το τελευταίο χρόνο στην Ελλάδα και με αφορμή και την πανδημία είχαμε δηλώσεις για διάφορα ζητήματα ιατρικής φύσεως και από τους πολιτικούς, ξέρετε, τα γνωρίζετε αυτά, ή από δημοσιογράφους που παρεμβαίνουν, λες και είμαστε εμείς δημοξιολόγοι. Ήθελα να μου πείτε, να μου απαντήσετε το εξής: εσείς ως επιστήμονας απαιτείτε, με ή χωρίς εισαγωγικά η λέξη, από τους πολιτικούς να πάρουν μια σαφή θέση σε αυτό το θέμα του εμβολιασμού? Διότι πέρα από το τι λέτε εσείς, αν έχει σημασία για την κοινή γνώμη να υπάρχει, ας πούμε, και ένας πολιτικός. Διότι πολλές φορές, κακώς κατά τη γνώμη μου, πολλοί στη χώρα ακούνε τους πολιτικούς παρά τους επιστήμονες. Τι λέτε εσείς, πώς πρέπει να πανεύει το πολιτικό σύστημα της χώρας μας σε αυτό το θέμα του εμβολίου? Κοιτάξτε, νομίζω ότι έχετε ήδη απαντήσει σε αυτή την ερώτηση. Νομίζω ότι αυτό είναι θέμα των ειδικών και των επιστημόνων. Δηλαδή, αν οι επιστημόνες κρίνουν ότι αυτό το εμβόλιο είναι ασφαλές στα πλαίσια του λογικού, όπως είπα και στην αρχή, κάθε φάρμακο, το εμβόλιο είναι ένα φάρμακο. Κάθε φάρμακο έχει ενδεχομένως κάποιες παρενέργειες. Δεν είναι ακόμη και ο απόνος που μπορεί να δημιουργηθεί και ερεθισμός μπορεί να δημιουργηθεί στο σημείο της ένασης, και αυτό θεωρείται μια παρενέργεια. Δεν είναι κάτι που μπορεί να περάσει έτσι απαρατήρητο. Μπορεί να αφήσει κάποιο ερεθισμό, να κάνει μια μικρή αδιαθεσία τύπου γρίπης. Αυτά είναι καταγεγραμμένα. Ναι. Αυτά όλα όμως συνεκτιμώνται και αποφασίζουν ανάλογα οι αρμόδιοι και οι εμπειρογνώμονες αν θα εγκριθεί ή δεν θα εγκριθεί ένα εμβόλιο. Όχι, λέω στην περίπτωση. Εσείς εννοείτε ότι θα πρέπει ο πολιτικός να βγει και να παροτρύνει τον κόσμο? Ναι, με αυτή την έννοια λέω, διότι παρεμβαίνουν έτσι και μια σειρά ζητήματα, καλώς ή κακώς, πολίτες αναλόγως και της πολιτικής τοποθέτησης μερικές φορές, διότι και αυτό το δείχνει και η δημοσκόπηση, αν την προσέξετε, έχουν άποψη αναλόγως και της πολιτικής τοποθέτησης για το θέμα του εμβολίου. Νομίζω ότι αυτό που λέτε δεν ισχύει. Νομίζω ίσα-ίσα οι δημοσκόποι είπαν ότι δεν βρέθηκε συσχέτιση ανάμεσα στις πολιτικές προτιμήσεις των ερωτωμένων. Κοιτάξτε, κύριε Γκόλου, υπάρχει σίγουρα μια μερίδα του κόσμου. Ναι. Που είναι περίπου εκεί στο 10-15%. Ναι, μα αυτή λέω, μπορεί να είναι μικρή, αλλά ναι. Δεν νομίζω ότι υπάρχει συσχέτιση. Αυτό οι δημοσκόποι το απέκλεισαν. Δεν είπαν ότι υπάρχει εκεί πέρα περισσότερη, ας πούμε, προτίμηση σε κάποιο πολιτικό κόμμα. Και νομίζω ότι αυτό είναι σωστό. Απλώς υπάρχει μια μερίδα του κόσμου που, ανεξάρτητα από πολιτική τοποθέτηση, είναι πάρα πολύ προσεκτική σε θέματα υγείας. Είναι οι ίδιοι άνθρωποι που θα προτιμήσουν τα βιολογικά προϊόντα. Είναι οι ίδιοι άνθρωποι που γενικά έχουν, ας πούμε, κάποια επιφυλακτικότητα σχετικά με όλες αυτές τις μικροβιακές νόσους, τους ιούς κτλ. Δεν θέλω να σχολιάσω για αυτό το θέμα, γιατί είναι θέμα προσωπικών επιλογών και προσωπικών προτιμήσεων. Απλώς θέλω να πω το εξής με την ευκαιρία, ότι όταν πάντοτε λέμε ότι τα φάρμακα είναι κοινωνικά αγαθά και δεν είναι εμπορικά προϊόντα, θα πρέπει αυτό να ισχύει καθέτος και οριζοντίως. Δηλαδή δεν μπορούμε να αντιμετωπίσουμε ένα νέο εμβόλιο, εφόσον έχει εγκριθεί από τις αρμόδιες αρχές, σαν ένα εμπορικό προϊόν, σαν ένα καταναλωτικό προϊόν που το θέλουμε ή δεν το θέλουμε. Υπάρχει μια κοινωνική διάσταση. Ναι. Σας είπα και πριν ότι όλοι αυτοί οι αρνητές του εμβολίου του MMR, οι οποίοι ξαφνικά στη Μεγάλη Βρετανία, εκεί που εμβολιαζόταν πρακτικά όλος ο πληθυσμός, όλα τα νήπια δηλαδή εμβολιάζονταν πριν πάνε στο σχολείο, ξαφνικά με τους αρνητές, γιατί είχαν τρομοκρατηθεί οι γονείς και δεν θέλαν να κάνουν το εμβόλιο, έπεσε ο εμβολιασμός κάτω από 80%, με αποτέλεσμα να αρχίζει να εμφανίζεται ηλαρά. Ναι. Και πολλά παιδιά και παροτίτιδα και ερυθρά, οι οποίοι όλες αυτές είναι υποχρεωτικές λοιμώξεις, τα περνάνε όλα τα παιδιά στο δημοτικό, και για ένα διάστημα δεν υπήρχαν, ας πούμε, επιδημίες, γιατί τα παιδιά που είχαν κάνει το εμβόλιο κάλυπταν και τα άλλα που δεν είχαν κάνει, δηλαδή λειτουργούσαν σαν φραγμός, αυτό που λέμε ανοσία της αγέλης. Όταν έπεσε το ποσοστό εμβολιασμού κάτω από 75%, άρχισαν να εμφανίζονται και επιδημίες πλέον. Το είδαμε και στη χώρα μας αυτό. Και θυμηθήκαμε τότε ότι αυτές οι νόσοι από μόνες τους είναι αρκετά επικίνδυνες. Η ερυθρά, ξέρετε πόσο επικίνδυνη σε μια γυναίκα που είναι έγκυος, είναι εμβριοτοξικός ο ιός.
παίρνει το έμβριο. Σωστά. Η παροτίτιδα μπορεί να κάνει εγκεφαλίτιδα, η παροτίτιδα μπορεί να κάνει ορχίτιδα και να μείνει ο άλλος στήρος όλη του τη ζωή. Επομένως δεν είναι απλές ασθένειες. Το ότι τις νικήσαμε δεν σημαίνει ότι μπορούμε να πηγαίνουμε συνέχεια υπό την ομπρέλα του γενικότερου εμβολιασμού του πληθυσμού και εμείς να μην κάνουμε το εμβόλιο. Σωστό είναι αυτό. Διότι μπορεί κάποιος να μην θέλει να το κάνει, αλλά επηρεάζει και τον διπλανό του, έτσι. Ναι. Είναι αυτό που θα λέγαμε τζάμπα μαγιάτο. Δεν το κάνω, αλλά ξέρω ότι καλύπτομαι από την ομπρέλα της ανοσίας της αγέλης. Δεν λέει τίποτα. Ναι. Κάποια στιγμή θα σταματήσει να υπάρχει η ανοσία της αγέλης, αν όλοι υιοθετήσουν την ίδια λογική. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέμβασή σας, κύριε καθηγητά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Γεια σας.